Λοιπόν, το επεισόδιο, όπως καταλαβαίνετε, είναι αφιερωμένο σε ανθρωπόμορφα κτήνη που φέρουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά, όπως συμπεριφορά παρόμοια με τους Λοθαποταγκούνης, κριτική σκέψη σαλιγκαριού και επίσης πιστεύουν πραγματικά ότι δεν είναι φασίστες. Προφανώς και αναφερόμαστε στους χρυσαυγίτες. Ναι, λοιπόν, μπορεί στις αρχές της δεκαετίας του 90 να ξυλοφόρτωναν αντιγέους περαστικούς, μπορεί να κούρευαν ροκαμπιλάδες και να πότιζαν στα μέτωπά τους με μελάνι το σβαστικό μέανδρο, αλλά τώρα κυνηγάνε τους υποχθόνιους και κακούς αλλοδαπούς. Μπράβο! Έβγε! Η Χρυσή Αυγή, όπως όλοι ξέρουμε, είναι μια οργάνωση που έχουν σαν σύμβολό τους το σβαστικό μέανδρο, υπακούνε σε οποιαδήποτε παραγγέλματα της οργάνωσης, φωνάζουν συνθήματα σε δεσιμπέλ τουρμπίνας υδρογόνου και έχουν σαν χαιρετισμό μια χειρονομία που υποδηλώνει πόσο ψηλός θα ήθελε να ήταν ο αρχηγός τους. Η βασική ιδεολογία των Χρυσαυγητών είναι ότι αγαπάνε την Ελλάδα και θέλουν μια Ελλάδα με μόνο Έλληνες. Σκατά με φράουλες! Και δεν μου αρέσουν και οι φράουλες. Στην πραγματικότητα, φίλε Χρυσαυγίτη, δεν θες μια Ελλάδα με μόνο Έλληνες, αλλά μια Ελλάδα με μόνο Χρυσαυγίτες. Γι' αυτό σταμάτα να αφήνεις φαλάκρα, δώσε πίσω το σιδερένιο κλόπ που βούτυξες από το θείο σου τον μπάτσο για να φοβερίζεις τους αδύναμους και γύρνα στο πλουσιό σπιτό σου. Ούτε την κυρία Ευδοξία που βρωμάει χίσια το σπίτι της από χιλιόμετρα που τη γαμάνε 5 πιτσιρικάδες όταν λείπει ο άντρας της συμπαθής, ούτε και το Μαστροθανάση που μένει στη διπλανή πολυκατοικία όπου κάθε φορά που βγάζει τις κάλτσες του στο μπαλκόνι με αποτέλεσμα να μαυρίζει ο ουρανός από τις αναθυμιάσεις της κατοποδαρίλας που αναδύεται στην ατμόσφαιρα ώστε τελικά να βρέξει όξινη βροχή. Οπότε μην υποτιμάς την νοημοσύνη μας και πάνω απ' όλα μην κοροϊδεύεις τον εαυτό σου. Δεν πας ούτε τα αντερά σου! Έχεις πείσει τους πάντες ότι είσαι ένας ατρόμητος σούπερ ήρωας όπου κάθε βήμα σου μοιάζει να συνθλίβει πυρηνικές κεφαλές από τις οποίες διαδέχονται απανωτές υπεργαλαξιακές εκρήξεις μεγατόνων που θυμίζουν Big Bang. Στην πραγματικότητα είσαι ο μεγαλύτερος χέστης από όλους. Και εκεί ακριβώς αποδίδεται ο εγωκεντρισμός σου και η επιθετική σου τάση στη διαφορετικότητα τριγύρω σου. Εκτός από χέστης, είσαι μίζερος και δυστυχισμένος. Ας είναι καλά ο Γιόντα και η διδασκαλία του. Ο φόβος οδηγεί στο θυμό, ο θυμός οδηγεί στο μίσος, το μίσος οδηγεί στον πόνο και ο πόνος σε κάνει και υποφέρεις με αποτέλεσμα να είσαι σούπερ κομπλεξικός. Ρούφα το καβλί μου, Χρυσαυγίτη! Ναι, αλλά εμείς πολεμάμε μόνο αλλοδαπούς. Ναι, γιατί? Για να επαναφέρουμε την Ελλάδα στους Έλληνες και να εξασφαλίσουμε την παγκόσμια ειρήνη και δικαιοσύνη. Μάλιστα. Πρώτον, μπετόβλακα, το πιο εξελιγμένο όν εγκεφαλικά στον πλανήτη είναι ο άνθρωπος. Γι' αυτό το λόγο έχει τη μεγάλη ευθύνη να προστατεύει τους αδύναμους. Τώρα που βλέπεις εσύ τη δικαιοσύνη με το να ρίχνεις φάπες σε όσους δεν συμφωνούν μαζί σου, ένας φασίστας ξέρει. Μάλλον έχεις παραμείνει αυστραλοπίδικος. Δεύτερον, γκασμά, ο λόγος που υπάρχει πόλεμος στην ανθρωπότητα είναι επειδή πολύ απλά υπάρχουν πολεμοχαρείς ανθρώποι σαν εσένα, βλάκα! Θέλεις τόσο πολύ να βλέπεις πολέμους στις ειδήσεις. Παραδέξου το. Νιώθεις τόσο μεγάλο κενό στη ζωή σου που την έχεις αφιερώσει στις πολεμικές τέχνες χωρίς να έχει χρειαστεί ποτέ να τις χρησιμοποιήσεις. Έχεις δίκιο. Περίμενε, μου ήρθε μια ιδέα. Θα γίνω ματατζής και έτσι θα βγάλω το άχτι μου. Α, τώρα εξηγούνται όλα. Και αναρωτιόμουν γιατί οι περισσότεροι μπάτσοι ψηφίζουν Χρυσή Αυγή ενώ η Χρυσή Αυγή τους βρίζει. Αυτό είναι. Είστε οι μαζόχες του πολέμου. Είστε οι μύγες πάνω στα σκατά. Είστε το πικρόχολο σάπιο αρχίδι της κοινωνίας. Ρε μαλάκα, για Χρυσαυγίτες δεν μιλούσαμε. Ναι, sorry παιδιά, παρασύρθηκα. Σαν πολλά δεν μας τα πες. Δηλαδή αριστερή είναι καλύτερη. Μην ανησυχείς αγόρι μου, θα έρθει και η σειρά τους. Αλλά τώρα μιλάμε για σένα. Βούλωνε και άκου. Συνεχίζω. Επίσης μου προκαλεί αφόρητο εκνευρισμό το γεγονός ότι αυτοί οι καραφλοί καραγκιόζηδες με τα καρπούζια στα χέρια έχουν διαιωνίσει τη διανοητικά καθυστερημένη άποψη ότι το DNA μας είναι ελληνικό. Όχι, χιμπατζή, δεν υπάρχει το γονίδιο του Έλληνα, ούτε του μαύρου, ούτε του γύφτου. Δεν υπάρχουν αιματολογικές εξετάσεις που να αποδεικνύουν ότι είσαι Έλληνας και ούτε υπάρχει το ηχόρ στο DNA σου. Το ανθρώπινο γονίδιο κοντεύει να αποκωδικοποιηθεί τελείως στον 21ο αιώνα. Κατάλαβε το, είσαι πολύ πίσω. Τις πατρίδες και τα σύνορα τα δημιούργησε ο άνθρωπος. Δεν προϋπήρχαν στη φύση, ξεκόλα. Ναι, έχουμε κι εμείς μορφωμένους. Δεν είμαστε βλάκες. Ναι. Κοίτα, μην το κάνεις θέμα. Έναν έξυπνο έχετε κι εσείς και αυτός είναι ψυχασθενής. Ναι, αλλά οι Πακιστανοί κλέβουν, βιάζουν και σκοτώνουν. Άντε πάλι τα ίδια. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όταν ένας Πακιστανός σκοτώνει, κατακρίνεις όλο το έθνος. Ενώ αν την ίδια πράξη την κάνει ένας Έλληνας, κατακρίνεις μόνο αυτόν. Σε καταλαβαίνω. Σε μάθανε σαν πρόβατο που είσαι να είσαι θυγμένος για την τουρκοκρατία, για το όνομα της Μακεδονίας, για τη διχοτόμηση της Κύπρου. Πέθανε ο παππούς σου στον πόλεμο και ακόμα κοιμάσαι πάνω στο άπλυτο στρώμα του οποίου είχε απλώσει η γιαγιά σου πάνω την τέφρα του για να τον θυμάσαι και πολλά. Εγώ όμως προτείνω κάτι άλλο. Το λάβαμε το μήνυμα. Σέβεσαι απόλυτα τους νεκρούς.
Καιρός να σεβαστείς και λίγο τους ζωντανούς, φίλε. Αν είσαι τόσο καραγκιόζης και μαζόχας, τότε ετοιμάσου από τις επόμενες εκλογές και μετά να ακούς κάθε πρωί στις 5 η ώρα από το μεγάφωνο της κοντινής σου πλατείας «Έχει έρθει το!»